Τα Γνάντεμα. Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, 1899. Επάνω στον βράχον της ερήμου ακτής, από παλαιούς λησμονισμένους χρόνους, βρίσκεται κτισμένο το εξοκλήσι της Παναγίας της Κατεβοδότρας. Όλον το χειμώνα παπάς δεν ήρχεται να του λειτουργήσει. Ο βορράς μένεται και βρυχάται ανά το πέλαγος του απλωμένων μαυρογάλανων και βαθύ. Το κύμα λυσά και αφρίζει εναντίον του βράχου. Και ο βράχος υψώνει την πλάτη του γίγας ακλόνητος, στοιχειό ριζωμένο βαθιά στη γη, και το ερημοκλήσι, λευκών και γλαρών, ως φωλιά θαλασσαετού, στεφανώνει την κορυφή του. Όλων των χρόνων παπάς δεν εφαίνεται και καλόγερος δεν ήρχεται να δοξολογήσει. Μόνον την ημέρα των φώτων κατέβαινε από το ύψος του βραχώδους βουνού, από το λευκό μοναστεράκι του Αγίου Χαραλάμπου, σεβάσμιος, με φτερουγίζοντα κάτασπρα μαλλιά και κυματίζοντα βαθιά γένια, ένας γέρον ιερεύς, ως νεωτός της άνω καλιάς των αγγέλων, δια να λειτουργήσει το παλαιόν λησμονημένον ερημοκλήσι. Εκεί ήρχονται 3-4 βοσκοί, βουνίσοι, αλειτούργητοι, αλιβάνιστοι, ήρχονται με τις φαμίλιες των, τις ανέβγαλτες και άπραχτες, με τα βοσκόπουλά των τα χτένιστα και άνυφτα, που δεν εξεύραν να κάνουν το σταυρό τους, δια να αγιαστούν και να λειτουργηθούν εκεί. Και στην απόλυση της λειτουργίας, ο γεραιός παπάς με τους πτερυγίζοντας βοστρίχους εις το φύσιμα του βορρά και τη βαθία κειμενωμένη γενιάδα κατέβαινε κάτω στον μέγανα πλωτών Αιγιαλών, ανάμεσα στις αγρίους θαλασσοπλήκτους βράχους, για να φωτίσει και αγιάσει τα αφώτιστα κύματα. Των άλλων καιρών ήρχονται συνήθως την άνοιξη γυναίκες ναυτικών και θυγατέρες κάτω από τη χώραν, με σκοπό να ανάψουν τα κανδύλια και παρακαλέσουν την Παναγία, την Κατεβοδότρια, να οδηγήσει και κατεβοδώσει τους θαλασσοδαρμένους συζύγους τους και πατέρας των. Ωραίες κοπέλες, με υποκάμισα κόκκινα μεταξωτά, με τραχηλιές ψιλοκεντημένες, με τους χιτούς βραχίωνας και τα στήθη τα γλαφυρά, ήρχοντο να οικετεύσουν δια τα αδερφάκια των, που εθελασσοπνίγονται δι' αυτάς, για να τις φέρουν πρικιά από την πόλη, στολίδια από τη Βενετιάν, κοιμήλια από την Αλεξάνδρεια. Πάντα να έρχονται, πάντα να φέρνουν. Βοηδάκια λογικά, που όργωναν αντί της ξηράς την θάλασσα. Φρόνιμα όμως τα δυο εκείνα τέκνα της ιερείας της Δήμητρους, τα μακαρισθέντα. Νεαρέ γυναίκες ρεμβάζωσε και μητέρες συλλογισμένε, ήρχοντο για να καθίσουν και αγναντέψουν. Άμα είχαν φωτιστεί τα νερά, η οψιμοτέρα, αφού είχαν περάσει και απόκρε, συνήθως περί τη β' εβδομάδα των νηστιών, αφού είχαν γευθεί πλέον αχινούς και στρίδια αρκετά, οι ναυτικοί μας επέβαιναν στα βρύκια, εις τις κούνες των και μίσευαν. Πήγαιναν να ταξιδέψουν. Τον καιρόν εκείνο καράβια και γολέτες έδαιναν μεσούντος του φθινοπόρο. Οι θαλασσινοί μας αγαπούσαν πολύ της εστίας την θαλπορήν, τον καπνόν του μελάθρου και το θάλπος της αγκάλης, και όταν επανήρχεται η άνοιξη στη γη, τότε αυτοί επέστρεφαν εις τη θάλασσα. Εσηκώνοντας τα πανιά, τα αιμοδιασμένα και εναρκωμένα από την μακράν ραστόνιν σκάφη, ανά 2 ή 3 αυτήν ημέρα. Και η σκούνα έφερνε βόλτες στο λιμένα, αν το ενάντιος ή και ούριος αν ο άνεμος. Η βάρκα επερίμενε διπλαρωμένη έξω στην προκειμένα. Ο καπετάνιος δεν ετελείωνε τους αποχαιρετισμούς στην οικία, και ο ολοστρόμος εμάκρυνε τις πενετάδες στα καπηλιά. Και η βάρκα επερίμενε, και ο μούτσος έχας και καθήμενος έξω επάνω στο κεφαλόσκαλον. Και ο νεαρός ναύτης ως τυχαίθη με τον μούτσον τώρα από την σκούναν, που το στα πανιά έγινε το άφαντος. 2 άλλοι σύντροφοι περασμένοι στα χαρτιά ναυτολογημένοι έλειπαν. Κανείς δεν ήξερε που ήσαν. Και μέσα στο πλοίο, όπου έφερνε βόλτες και στρέφεται ως δεμένον περί κέντρων αόρατων, το κέντρο ή το μέσα στα καρδίας και τα αστείας των ναυτικών, άλλος δηλαδή το ημί ο πηδαλιούχος, ο μάγειρος και ένας επιβάτης, ξένος και έρημος, στον οποίο είχαν πει τώρα, στη στιγμή, τώρα θα φύγουμε, και είχε μπαρκάρει ο άνθρωπος από 12 ώρες πριν. Ο πλοίαρχος έπρεπε να βάλει εμπρός την καπετάνισσα. Αυτή όφιλε να προπορευθεί επειδή το τυχερεί βέβαια. Έτσι απεφάσισε να μπαρκάρει. Τέλος, συμμαζεύεται όλος τρόμος, ανακαλύπτουν οι 2 απόντες σύντροφοι, εξακολούσε ο πλοίαρχος, έπεφταν τρομπόνια αρκετά, τρομπόνια από το πλοίο, τρομπόνια έξω από την πόλη, έκοφταν, εψαλίδισαν τα βόλτες ταχύτερα, συντομότερα, ώστε να εσφίγγονται για να κόψουν την αόρατον εκείνη κλωστή, το λεπτόν ισχυρόν νήμα, ως μια τρίχαν ξανθήν, μακράς κυματιζούσης κόμης, και το σκάφος έβαλε πλώρη προς βορράν. Την ημέρα εκείνη και τα άλλα ημέρα της αρχής του αέρος, καραβάνια γυναικών, ασκέρια, φουσάτα γυναικών, ανήρπων, ανέβαινον, ανήρχοντο, επάνω στη ρεματιάν,
το ρέμα-ρέμα των ελικοειδή δρομίσκων, όσοι διαχαράσατε ανά τους λόφους τους τερπνούς, με τα χιλιάδας των ελαιοδέντρων, τον αϊθελή πρασινόφεων στολισμό της μεγάλης Κοιλάδος, με τα σράχης, με τα σκορυφάς, με τα σεσοχάς, ανετότερον από την κυματίζουσα ποδιάν της βοσκοπούλας του βουνού, πολυπτυχότερον από τη χρυσοκένητον αισθήτα της νύμφης. Επάνω στον βράχον της ερήμου βορεινής ακτής, πλησίον εις του λησμονημένου παρεκκλήσι της Παναγίας της Κατεβοδότρας, εκεί εγίνεται το μάζεμα των γυναικών, η σύναξης η μεγάλη. Τότε έλαμπον με μεγάλες φωτιές τα κανδύλια της Παναγίας της Κατεβοδότρας. Η γραία Μαλαμίτσα κλεισάρισε το Αγίου Νικολάου, έβαλε τις φωνές, έκανε το κακό, εμάλωνε με όλες τις γυναίκες. Αυτή επήρε το καραθάκι της, τη ρόκα της, τα δράχτη της και ήρθε στον Άγιο Νικόλαο επίτηδες, κατά παραγγελία του κ. Αγγελίου, του Επιτρόπου, για να μαλώσει τις γυναίκες, τις ευλαβητικές. Αλίμονον, η ευλάβειά μας είναι για το συμφέρον, έλεγε σίουσα την κεφαλήν. Να μην το παρακάνουν και χύνουν λάδια πολλά και καταλαδώνουν το έδαφος του ναού. Ακόμη και τα στασίδια και τα αναλόγοι και τα 2-3 παμπάλαια βιβλία που ήσαν εκεί και τα μανάλια και τον τοίχον και το τέμπλο και τις ποδιές και αυτά στα Αγίας Εικόνας. Αλλά οι γυναίκες δεν την άκουαν. Τι χρειάζονται τόσες φωτιές σαν πυροφάνια, εφώνησε η γραία Μαλαμίτσα. Αυτή είχε μάθει από τον γέροντά της, τον Παπαγεράσιμον, ότι οι φωτιές των κανδυλιών πρέπει να είναι μικρές, τόσες δα σαν λαμπυρίδες. Του κάκου, κανείς δεν την ήκουε. Οι ορμαθοί των γυναικών, ομάδες, συγγενολόοι, διασπείρονται εις μικρούς όχθους, εις πτυχάς του βράχου, ανάμεσα εις θάμνους και χαμόκλαδα, εις μέρη ψηλά και εις μέρη υπήνεμα. Ήρχονται με τα καλαθάκια τους, με τα μαχαιρίδια τους, διότι πολλοί εξ αυτών εισχολούνται να βγάλουν αγριολάχανα, με τα προγεύματά τους στα Σαρακουστιανά, και αφού είχαν ανάψει τα κανδύλια της Παναγιάς, αφού είχαν κάνει μετάνοιες στρωτές πολλές, και είχαν κολλήσει αφιερώματα στην εικόνα, και είχαν χορτάσει τα αυτιά τους από τα συνοθεσίες της γραία Μαλαμίτσας, εστρώνονται εκεί εις την δροσεράν χλώην και αγνάντευαν κατά το πέλαο. Τα βοσκόπουλα εκείνα τα άγρια και αχτένιστα και απλοϊκά που τις έβλεπαν από μακρά, σαν σκιασμένα, απορούσαν και έλεγαν: «Κοίτα τις, στα μάτια έκαμαν». Ωστόσο, οι γυναίκες των θαλασσινών αγνάντευαν. Ιδού του βρήκε του καπετάν Λιμπέριου του λιμνιού. Είχε σηκωθεί στα πανιά αργά τη νύχτα. Με το απόγειο της νυχτός ήβρε το ρέμα και απεμακρύνθηκε και χώνεψε. «Κατεβόδιο καλό!» Η προσευχή των μικρών παιδιών τους ας είναι η πνοή στα πανιά, στα ξάρτια του καραβιού σας. Στο καλό, στο καλό. Είδοτε το καράβι του καπετάν στα μάτια του σύραχου. Υπερήφανα, καμαρωμένα, αδερφωμένα τα δυο, αυτό και ο πλοίαρχος του πάνε να μας φέρουν καλά, να μας φέρουν στολίδια. Στο καλό, πουλί μου, στο καλό. Ιδού και η γολέτα του καπετάν Μανώλη του Χατζιχάνου. Η ψυχή μου, η πνοή μου, να είναι πάντα στα πανιά σου, ως αλαμπάδα του επιταφείου, να διώχνει τα μαύρα, τα κατακόκκινα τελώνια, πριν προφτάσουν να κατακαθίσουν στα ποινά σου. Σύρε, πουλί μου, στο καλό και στην καλή την ώρα, στο καλό. Να και σκούνα του καπετάν Αποστόλη, του Βιδενιλή, καινούριο σκαρί. Η Τετάρτη ή η Πέμπτη, την οποία κατορθώνει εντός δεκαετίας να σκαρώσει, μόλι τη τύχει στην καταδρομή. Έπεσε πολύ γυαλό, δεν την ήβρε καλό το απόγειο και άργησε. Διακρίνει το πλήρωμα. Οι άνθρωποι σαν ψήλοι που πηδούν εμπρός και πίσω στην κουβέρτα. «Δούλευε τα, καπετάνιο μου, η Παναγιά μπροστά σας, στο καλό, στο καλό». «Παιδιά μου, κορίτσια μου», άρχισε να μιλεί η γριά Σιραχίνα, παλαιά καπετάνισσα με το ραβδάκι της και με το καλαθάκι της στο χέρι, με τα 80 χρόνια στην πλάτη της, που μπόρεσε να ανέβει τον ανήφορο να καμαρώσει, ίσως και διατελευταία φορά το καράβι του γιού της που έφευγε. «Ξέρετε τι μεγάλη χάρη έχει και πόσο καλό έκαμε στους θαλασσινούς αυτό το εκκλησιδάκι της Μεγαλόχαρης?» «Πώς δεν ξέρουμε», είπανε άλλα, «ας έχει δόξα το όνομά της». Το εξοκρίσι αυτό αγίωσε και μέρωσε όλο το άγριο κύμα. Πρωτήτερα είχε κατάρα όλος αυτός ο γυαλός. Γιατί, βλέπετε εκείνο το βράχο κάτω στο κύμα που ξεχωρίζει από το γυαλό, που φαίνεται σαν άνθρωπος, με κεφάλι και με στήθια, που μοιάζει σαν γυναίκα. Εκείνη είναι το φλανδρό. «Ναι, το φλανδρό», είπε η υπερηξικοντού της Χατζιχάχαινα. «Κάτι έχω ακουστά. Εσύ θα το ξέρεις καλύτερα, θεία Φλωρό». «Τα βλέπετε και είναι ξερά», είπε Φλωρό. Η Σιραχίνα. «Μια φορά και έναν καιρό ήταν άνθρωπος αυτός ο βράχος. Άνθρωπος που έδωσε εμείς, γυναίκα». Άλλε οίκουν με πορεία. Η γριά Σιραχίνα ήρθε να διηγείται. Στον καιρό των παλιών Ελλήνων ήταν μια κόρη αρχοντοπούλα που τη λέγαν Φλάνδρα ή Φλανδρό. Η Φλανδρό έχει ονοματιστεί έτσι καθώς μου είπε ο πνευματικός πάνω στον Άι Χαράλαμπο, όσο τον θυμούμαι μακαρία η ψυχή του. Ήμουν μικρό κορίτσι, 12 χρονών, και με πήγε η μάνα μου να ξαγορευτώ τη μεγάλη τετράδη. Τι να ξαγορευτώ, εγώ τίποτα δεν ήξερα, τα ξεράματά μου. Τι μου λέει ο πνευματικός, δεν αγρικούσα. Φωτιά που με έκανε. Τέλος, το νόημα δεν το καταλάβαινα.
Τα λόγια τα θυμούμουν, και ύστερα από χρόνια. Το κορίτσι πρέπει να είναι φρόνιμο, έλεγε, και ντροπαλό, να είναι υπάκουο, να μην κοιτάζει τους νιούς, να αγαπά τον κύριο του και τη μανούλα του, και σαν μεγαλόκι, και δώσει ο Θεός, ο Θειός, να παντρευτεί με την ευχή των γονιών της, άλλο να μην αγαπά εξών από τον άντρα της. Και μου έφερε το παράδειγμα των παλιών Ελλήνων. Οι παλιοί Έλληνες που προσκυνούσαν τα είδωλα, μου έλεγε, εκείνο τον καιρό ήταν μια που την έλεγαν Φλάνδρα ή Φλανδρό. Φλανδρό θα πει Φιλανδρό. Φιλανδρό θα πει μια που αγαπά τον άντρα της. Φλανδρό την είπαν, Φλανδρό βγήκε. Αγάπησε ολόψυχα τον άντρα της, όσο που χάσε όλα τα αγαθά του κόσμου και έγινε πέτρα γι' αυτό. Τον καιρό εκείνο ήταν ένας καραβοκύρης, όμορφο παλικάρι, και αγάπησε τον Φλανδρό και την εγείρεψε και της έδωκε αραβώνα. Σαν της έδωκε αραβώνα, εσκάρωσε καινούριο καράβι, και σαν εσκάρωσε το καράβι έγινε και ο γάμος. Και σαν έγινε και ο γάμος, έριξε το καράβι στο γυαλό και μπαρκάρισε και πήγε να ταξιδέψει. Τότε το Φλανδρό ήθελε να γναντέψει σαν καλή ώρα σε αυτόν τον έρμο το γυαλό. Ξεκολούσε η ψυχή της που φεύγει ο άντρας της, δεν μπορούσε να το βαστάξει, να στυλώσει την καρδιά της. Αγνάντεψε το καράβι που φεύγε και κλάψε πικρά και έπεσαν τα δάκρυά της στα κύματα. Και τα κύματα επικράθηκαν, λέει, και φαρμακώθηκαν και θύμωσαν και αγρίεψαν και θέργεψαν. Και στον δρόμο τους που ήβραν το καράβι έπνιξαν τον άντρα της Φλανδρός και έγινε αγυρισιά του. Και το Φλανδρό ήρθε και ξαναέλθε σε αυτόν τον έρμο το γυαλό και κοίταζε και αγνάντευε και περίμενε και καρτερούσε και απάντεχε. Πέρασαν μήνες, πέρασε χρόνος, πέρασαν 2 χρόνια, πέρασαν 3 και το καράβι πουθενά δεν εφάνηκε και το Φλανδρό έκλαψε και καταράστηκε τη θάλασσα και τα μάτια της εστέγνωσαν και δεν είχε πια δάκρυ να χύσει. Παρακάλεσε τους θεούς της που ήταν είδωλα, πέτρες δηλαδή, να της κάνουν τη χάρη να γίνει και αυτή είδωλο, βράχος, πέτρα. Και το ζήτημά της έγινε και την έκαναν βράχο, ξέρα, με το σχήμα το ανθρώπινο, που τρίβηκε και φθάρθηκε από τα κύματα ύστερα από χιλιάδες χρόνια και το ανθρώπινο σχήμα φαίνεται ακόμα. Και να ο βράχος εκεί, η πέτρα που θαλασσοδένεται και χτυπάει και βουγκά απάνω της στο κύμα, και η φωνή της, το βουγκητό της, γίνεται ένα με το βουγκητό της θάλασσας. Να η ξέρα εκεί, αυτή είναι η Φλανδρό. Ύστερα από χρόνια, συνέχισε η θεία, χρόνια πολλά, σαν ήρθε ο Χριστός να γιάσει τα νερά για να βαφτιστεί η πλάση, μια χριστιανή αρχόντισσα, η Χατζηγιάννηνα, που είχε σκαρώσει τα παιδιά της 2 καράβια, έτρεξε στην Παναγία και έχτισε αυτό το παρακλήσι για το καλό κατεβόδιο των παιδιών της. Ας δω και η Παναγία και σήμερα να είναι καλό κατεβόδιο στους άντρες σας, στα αδέρφια σας και στους γονιούς σας. Ευχαριστούμε, ομοίως και στα παιδάκια του Φλωρού. Ο ήλιος εχαμήλωσε κατά το βουνό. Τα πρώτα πλοία είχαν πλέον γίνει άφαντα προώρας και η τελευταία γολέτα, μικρόν κατά μικρόν, εχώνευε στο μέγα πέλαγος. Τα συγγενολόγια και τα φουσάτα των γυναικών με τα καλαθάκια και τα μαχαιράκια τους διεσπάρισαν από τους λόφους και έβγαζαν καυκαλίθρες και μυρώνια και έκοφταν φτέρες και αγριομάραθα. Σιγά σιγά κατέβη ο ήλιος στο βουνό και αυτέ κατήρθαν στην Πολύχνη. Η νυχτερινή άβρα εσύριζε στα δέντρα και οι λογισμοί των γυναικών επετούσαν μαζί της και έστελναν πολλά ευχάριστα στα κατάρτια, στα πανιά και στα εξάρτια των καραβιών. Και βαθιά στη σιωπή της νυχτός τίποτα άλλο δεν οικούστη, ημί το λάλημα του νυχτερινού πουλιού και το άσμα μιας τελευταίας συντροφιάς ναυτικών μελών των αναχωρήσεως αύριον. Σύρε πολύ μου στο καλό και την καλή την ώρα.